Πάμε Κώστα, τράβα! Έλα Κωνσταντίνε! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο ρε Κωνσταντίνε! Σου είπα, έχεις ανακαλέψει. Δέσε τράβα! Μπράβο! Δεν πειράζει. Σήκω! Παρακαλώ πολύ. Λίγο την προσοχή των προπονητών. Από ό,τι βλέπετε, έχετε τις καταστάσεις στα χέρια σας και ξέρετε τι παλιό πρέπει να φοράνε τα παιδιά. Καθυστερούν άδικα και θα μας πάρει πάρα πολύ αργά, γιατί εδώ περιμένουμε πότε θα αλλάξουν τα μαγιό και πότε θα κάνουν. Ετοιμάστε τα λίγο σας παρακαλώ νωρίτερα. Πάμε Κώστα! Ευχαριστώ πολύ. Τράβα! Πήρε. Καρότσα θα το πάει. Καρότσερι. Γύρνα! Σπρώξε! Σπρώξε! Πόνεσαι. Μπράβο! Για την πίτα παλέστρα να προσέλθουν Λούσος Ηλίας Κραγής Περιστερίου, Χαϊδεμένος Νικόλας Νότρας Σολομίνας και να ετοιμάζονται Μανουήλ Γιάννα Μαρία Λεωνίδας Πάτρης, Βίλαρ Γκρεϊσιάννα Τιτάν Πύργου.